Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο σε αυτό το κανάλι. Στο πρώτο βίντεο για το 2024, καλή χρονιά κιόλας, δεν είπαμε παιδιά καλή χρονιά. Να έχουμε μια υπέροχη χρονιά με αγάπη, υγεία και ό,τι άλλο επιθυμεί ο καθένας. Εμείς ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά σήμερα με ένα Temu haul για να δούμε τι είναι αυτό το Temu, αξίζει, δεν αξίζει, τι πράγματα βρήκα και αγόρασα από εκεί. Γιατί πραγματικά η αρχική μου στο TikTok είχε κατακλειστεί με Temu hauls. Έβλεπα παντού αντικείμενα από το TikTok, το πόσο οικονομικά είναι, πόσα πράγματα μπορείς να βρεις εκεί κλπ. Και δεν μπορούσα να μην παραγγείλω. Οπότε έχουμε εδώ μια τεράστια σακούλα γεμάτη με πράγματα που έχω πάρει για το σπίτι, πράγματα για μένα, πράγματα για τα βίντεο. Θα σας τα δείξω όλα και έχω παραγγείλει κι άλλα. Οπότε αν θέλετε κι άλλο haul, γράψτε το μου κάτω στο σχόλιο για να κάνουμε και part 2. Το καλύτερο πράγμα με το Temu είναι ότι είναι όλα πάρα πολύ οικονομικά στην εφαρμογή. Πραγματικά το βλέπεις και δεν πιστεύεις στα μάτια σου. Και μάλιστα με τον κωδικό που θα σας γράψω εδώ, με τον κωδικό μου, θα έχετε και έξτρα 100€ έκπτωση για να πάρετε τα αγαπημένα σας αντικείμενα από Temu. Οπότε ψάξτε στην εφαρμογή τον κωδικό. Κάντε λοιπόν ένα subscribe σε αυτό το κανάλι και ένα like σε αυτό το βίντεο και πάμε επιτέλους να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που διάλεξα είναι αυτά εδώ, τα κουτάκια αποθήκευσης. Παιδιά, δείτε λίγο πόσο έχει μέσα. Αυτά γενικά βολεύουν πάρα πολύ. Μπορείς να βάλεις μέσα καλλιτικά, μπορείς να βάλεις skincare, μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για το γραφείο, να βάλεις μολύβια, σβίστρες, ξύστρες, ό,τι ακριβώς θέλεις. Για να δούμε λίγο πόσα έχει. 1, 2, 3, με άλλα 3 μέσα. 4, 5 και αυτά κόστησαν μόνο 5,93€. Full βολικά και νομίζω full value for money. Θα τα χρησιμοποιήσω πάρα πολύ. Δεύτερο πράγμα που πήρα είναι αυτό εδώ, το οποίο το είδα στην εφαρμογή και λέω το χρειάζομαι 100% και θα σας πω αμέσως γιατί. Στο συγκεκριμένο κουπάκι μπαίνει παιδιά το καθαριστικό για τα πιάτα και το σφουγγάρι ή το Vetex και το κρεμάς ουσιαστικά γύρω από τον νεροχύτη σου με αποτέλεσμα να μην φαίνονται αυτά στην κουζίνα. Και επειδή εμένα στα γυρίσματα είναι μόνιμο πρόβλημά μου το ότι δεν θέλω να φαίνεται το Vetex, δεν θέλω να φαίνεται το υγρό πιάτο κλπ. Θα το χρησιμοποιήσω και πιστεύω θα μου λύσει τα χέρια. Έχει και αυτό εδώ που το κουμπώνεις. Δεν ξέρω αν το θεωρείται άχρηστη αγορά, αλλά ήταν πάρα πολύ οικονομικό. Περνάω τώρα σε κάτι πάρα πολύ χρήσιμο, δεν μπορείς να πεις. Παιδιά, εδώ έχω 12 τεμάχια από σφουγγάρια, 12 ολόκληρα τεμάχια, τα οποία κόστησαν μόνο 1,57€. 12 σφουγγάρια. Θα τα χρησιμοποιήσω όλα ένα προς ένα. Δεν πιστεύω να το αμφισβητεί κανείς, γιατί είμαι και βασίλισσα του πλυσίματος των πιάτων, θέλω να σου πω. Και πάμε τώρα να περάσουμε σε λίγα ακόμη σφουγγάρια. Δεν ξέρω για σας, αλλά εμένα είναι η πρώτη φορά που βλέπω λευκά, ολόλευκα σφουγγάρια. Αυτά ουσιαστικά κόστησαν 1,08€ μόνο και η συσκευασία έχει μέσα 10 τεμάχια. Και είναι πάλι σφουγγάρια για την κουζίνα. Θα φαίνεται πάρα πολύ εύκολα η βρωμιά σε αυτά τα σφουγγάρια, οπότε νομίζω θα καταλαβαίνω αμέσως πότε είναι η ώρα να τα πετάξω. Μετά από αυτό το haul, όπως καταλαβαίνετε, το σπίτι θα πρέπει να αστράφτει, οπότε αναμένετε βίντεο καθαριότητας. Πάμε τώρα να περάσουμε σε κάτι άλλο. Έχω στα χέρια μου αυτό εδώ το πραγματάκι, το οποίο ουσιαστικά είναι για να κόβεις το σκόρδο. Το έβλεπα παντού σε βίντεο στο TikTok και έλεγα ότι θέλω να το πάρω εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν το έβρισκα κάπου και μόλις το είδα στο Temu λέω εντάξει, το παίρνω οπωσδήποτε, όπως είμαι, και ανυπομονώ πάρα πολύ να το χρησιμοποιήσω σε συνταγές και να σας πω τη γνώμη μου. Ουσιαστικά για να καταλάβετε, βάζεις εδώ μια σκελίδα σκόρδου, όσο τέλος πάντων σκόρδου θέλεις να κόψεις και το πατάς έτσι και σου το βγάζει σε πολύ μικρά λεπτά κομματάκια και κοστίζει 3,28€. Gold αγορά. Περνάω στο επόμενο, που είναι παιδιά κάλτσες. Κάλτσες. Έχω πάρει 6 ζευγάρια σε διαφορετικά χρώματα, όλα παλ, κλασικά με έχετε μάθει πια. Έχουμε αυτό εδώ το μπεζάκι, έχουμε αυτές τις λευκές, μπέζ καφέ, μαύρες και καφέ. Όλες αυτές κόστησαν 5,37€, δηλαδή περίπου 1€ το κάθε ζευγάρι. Εμένα με βολεύουν πάρα πολύ μακριές κάλτσες και ειδικά σε αυτά τα χρώματα. Οπότε ναι, νομίζω και αυτή είναι μια πάρα πολύ value αγορά. Επίσης, να ξέρετε ότι φαίνονται να είναι και αρκετά μαλακές και ζεστές. Επόμενο πραγματέλι που έχω πάρει είναι αυτό εδώ το κλιπ κουζίνας και μπάνιου. Είναι ουσιαστικά αυτό εδώ και θα το χρησιμοποιήσω βάζοντας το επάνω στο καλοριφέρ του μπάνιου, που έχω αυτό το λευκό το καλοριφέρ, για να κρεμάω τις πετσέτες επάνω, γιατί παιδιά μέσα έχουμε 15 πετσέτες και γίνεται κυριολεκτικά ένας χαμός. Για να καταλάβετε κοστίζει 1,79€. Επόμενο είναι αυτές οι κρεμάστρες. Έχει μέσα παιδιά 10 τεμάχια και κοστίζουν 6,5€. Νομίζω είναι πάρα πολύ οικονομικές. Λιγότερο από 1€ κάθε κρεμάστρα. Γενικά χρειαζόμαστε full κρεμάστρες στο σπίτι. Τα μισά μας παλτό αιωρούνται, είναι το ένα πάνω στο άλλο. Οπότε έκανα μια καλή αρχή. Και συνεχίζω με κρεμάστρα. Αυτή τη φορά έχω διαλέξει αυτήν εδώ την υπερκρεμάστρα. Δεν το πιστεύω, θα τρελαθώ εγώ κάπως. Ουσιαστικά αυτήν την κρεμάς και βάζεις εδώ τα παντελόνια, παιδιά. Κρεμάς παντελόνια, φούστες κλπ. Οπότε με μία μόνο κρεμάστρα, όπως καταλαβαίνεις, κρεμάς πάρα πολλά ρούχα. Με αποτέλεσμα
μπορείς να εξοικονομήσεις έξτρα χώρο στην ντουλάπα σου. Επίσης, θα σας είπα την τιμή της, κοστίζει παιδιά μόνο 2 ευρώ και 10 λεπτά. Πάμε τώρα σε μία από τις αγαπημένες μου αγορές, το οποίο αντικείμενο αυτό το έχω ανοίξει ήδη, όπως καταλαβαίνεις από το κουτί. Wow, εντάξει. Αυτό λοιπόν που λέτε εδώ πέρα λέγεται Magic Brush και ουσιαστικά πατάς ένα κουμπάκι και λειτουργεί με αυτόν εδώ τον τρόπο, με αποτέλεσμα να σφουγγαρίζει όποια επιφάνεια θέλεις, χωρίς να κουράζεται καθόλου το δικό σου το χέρι. Μάλιστα έχει και άλλα εξαρτήματα. Έχει για παράδειγμα και αυτό εδώ που έχει πιο σκληρή επιφάνεια στο σφουγγάρι. Έχει και αυτό εδώ για τον οροχήτη της κουζίνας και έχει και βουρτσάκι για να καθαρίσει το μπάνιο. Πιστεύω θα μου φανεί πάρα πολύ χρήσιμο. Έχει εδώ και το καλώδιό του, το οποίο μπορείς να το συνδέσεις για να το φορτίσεις και ελπίζω να μην τελειώνει πολύ γρήγορα η μπαταρία. Το συγκεκριμένο μαζί με όλα τα εξαρτήματα κοστίζει μόνο 8 ευρώ και 24 λεπτά. Νομίζω πρέπει να το δοκιμάσεις κι εσύ. Μία ακόμη πολύ αγαπημένη μου αγορά. Ταράμ! Είναι αυτό εδώ παιδιά το μαξιλαράκι για τον καναπέ, για το κρεβάτι σου, για όπου θέλεις. Είναι πάρα πολύ μαλακό και φλάφι. Δίνει ένα πολύ ωραίο στυλ και ύφος στον χώρο. Είναι πάρα πολύ απαλό, να ξέρετε. Εγώ θέλω να κάθομαι όλη την ώρα έτσι από τότε που έχει έρθει στο σπίτι. Νομίζω ότι αν θέλετε μια έξτρα πινελιά comfort στο σπίτι σας, με στυλ, είναι καλύτερη επιλογή. Ακόμη ένα αντικείμενο καθαρισμού για το σπίτι και συνεχίζω να πενεύομαι για το πόσο καλή νοικοκυρά είμαι. Είναι αυτά εδώ τα γκρι πανάκια. Πανάκια καθαρισμού για την κουζίνα, εγώ τα ήθελα κυρίως. Θα τα χρησιμοποιήσω, νομίζω θα με βολέψουν πάρα πολύ. Αντί για να λερώνω πετσέτα στην κουζίνα, θα έχω αυτά. Και φυσικά μπορώ να τα πλένω όταν λερώνονται και να τα ξαναχρησιμοποιώ. Δεν είναι δηλαδή μίας χρήσης. Είναι 3 και το κόστος τους είναι στα 2 ευρώ και 24 λεπτά. Αν καθαρίζεις φίλοι μόνοι σου το σπίτι, νομίζω πρέπει οπωσδήποτε να δεις αυτό το haul για να εμπνευστείς. Περνάω σε αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα δοχείο αποθήκευσης λαδιού. Φυσικά μπορείς να βάλεις μέσα και νερό, μπορείς να βάλεις μέσα κάποιο αρωματικό χώρο για να ψεκάσεις έτσι πολύ εύκολα και γρήγορα το σπίτι. Εμένα τα συγκεκριμένα δοχεία με βολεύουν πάρα πολύ, τα χρησιμοποιώ full. Για να καταλάβετε, κόστησε 2 ευρώ και 18 λεπτά και έχει πάρα πολλές χρήσεις. Είναι και πολύ μεγάλο, οπότε αποθηκεύεις μεγάλη ποσότητα υγρού. Ακόμη και αν θες να ποτίσεις τα φυτά σου, για παράδειγμα, μπορείς να βάλεις νεράκι και να τα ποτίσεις με αυτό εδώ. Οπότε νομίζω επίσης ότι αξίζει πάρα πολύ σαν αγορά. Επόμενο είναι αυτό εδώ, το οποίο θα το χρησιμοποιήσω στο μπάνιο. Θα το βάλω κάτω στο μπάνιο στην ντουζιέρα για να μαζεύονται εδώ οι τρίχες, οι βρωμιές κλπ. Και να μην βουλώνει η ντουζιέρα. Πάρα πολύ χρήσιμο, παιδιά. Θα σας σώσει αν δεν θέλετε να ξεβουλώνετε συνέχεια τον νηπτήρα σας ή την ντουζιέρα σας. Α, και να σας πω ότι η τιμή του είναι στο 1 ευρώ και 8 λεπτά. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό το έψαξα λιγάκι γιατί έχω πάρει και πόσα πράγματα πραγματικά. Και πρέπει να ξέρετε ότι είναι για τις πατάτες, για να κόβεις τις πατάτες και να τις κάνει κυματιστές, παιδιά. Δεν ξέρω αν έχεις φάει ποτέ κυματιστές πατάτες, αλλά αυτό εδώ είναι η λύση για να φας κυματιστές πατάτες. Και νομίζω θα φτιάξω σήμερα κιόλας πατατούλες. Να το δοκιμάσω. Και να δω πόσο έκανε. Η τιμή του ήταν μόλις τα 88 λεπτά, παιδιά. Μια χαρά είμαστε. Περνάω τώρα σε αυτό εδώ, το οποίο είναι για να μπει τι άλλο, το χαρτί κουζίνας. Ουσιαστικά αυτό έχει αυτοκολλητάκι επάνω, οπότε το κολλάς στο ντουλάπι, στην κάτω μεριά και κρέμεται έτσι το χαρτί κουζίνα σου ωραίο και περιποιημένο, αντί να κοίταται στον πάγκο της κουζίνας σου. Πιστεύω θα με εξυπηρετήσει πολύ, δεν έχουμε πάρει σε αυτό το σπίτι ακόμη τέτοιο αντικείμενο για χαρτί κουζίνας και κόστησε μόλις 7 ευρώ και 19 λεπτά. Επίσης δεν μπορούσα να μην πάρω μερικά κοκαλάκια για τα μαλλιά. Έχω πάρει εδώ 3 κοκαλάκια σε διάφορα χρώματα, μαύρο, καφέ και αυτό εδώ το καφετί. Και η τιμή τους είναι μόλις στο 1 ευρώ και 28 λεπτά. 3 λαστιχάκια ξαναλέω. Επόμενη πολύ χρήσιμη αγορά που μπορεί να μην είναι τόσο fancy, αλλά τα χρειαζόμουν πάρα πολύ τα συγκεκριμένα, είναι αντικολλητικά χαρτιά για το air fryer. Και μπορώ να κάνω εδώ μέσα επιτέλους και ομελέτα και κάποιο κεκάκι, αλλά και κάποια άλλη γλυκιά ή αλμυρή συνταγή. Ουσιαστικά τα συγκεκριμένα είναι 50 τεμάχια και κοστίζουν μόνο 4 ευρώ και 48 λεπτά. Εδώ βλέπω ότι έχω πάρει ακόμη μια κρεμάστρα, η οποία είναι πολλαπλών οπών, παρακαλώ πολύ. Δηλαδή, επάνω σε αυτήν εδώ την κρεμάστρα κρεμάς άλλες κρεμάστρες από κάτω, με αποτέλεσμα να έχεις καμιά δεκαριά ακόμη. Νομίζω εξυπηρετεί πάρα πολύ και για να στεγνώσεις τα ρούχα η συγκεκριμένη, γιατί μπορείς να κρεμάσεις πάρα πολλά ρούχα εδώ και κόστησε μόνο 88 λεπτά. Ούψ. Α, μπορείς να τη βάλεις και έτσι. Τώρα το είδα αυτό. Και γυρνάει και έτσι. Μία ακόμη αγαπημένη μου αγορά, νομίζω όσοι με παρακολουθείτε καιρό ξέρετε την αγάπη που έχω για τα κάδρα και για τα πόστερ. Είναι αυτά εδώ τα πόστερ τα οποία έχω διαλέξει σε πολύ ωραία minimal σχέδια, σε beige χρώματα που ταιριάζουν με το σπίτι. Κάτι το οποίο μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση είναι ότι ενώ ήταν πολύ οικονομικά, έχουν καλή ποιότητα, είναι σαν καμβάς, σε
σε αντίθεση με τα υπόλοιπα πόστερ που έχω πάρει μέχρι στιγμής στο σπίτι που είναι όλα σαν χάρτινα. Το ένα σχέδιο λοιπόν είναι αυτό εδώ, το επόμενο σχεδιάκι είναι αυτό και το τρίτο είναι αυτό. Εγώ το επέλεξα σε διαστάσεις 60x90, έχει πάρα πολλά διαφορετικά σχέδια και χρώματα στο Temu, οπότε μπορείτε να μπείτε να τσεκάρετε κι εσείς. Και περνάμε στην τελευταία και καλύτερη αγορά, παιδιά, που είναι ένας κόφτης λαχανικών. Ναι, άκουσες πάρα πολύ καλά, το έβλεπα παντού στο TikTok. Έβλεπα να κόβει πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα τα λαχανικά, σε ό,τι σχήμα και μέγεθος θέλεις. Και πραγματικά ήθελα να το δοκιμάσω, για να καταλάβετε είναι κάπως έτσι και έχει πολλά διαφορετικά εξαρτήματα. Και μπορείς να κόψεις καρότο, κρεμμύδι, πατάτα, όλα τα λαχανικά που χρησιμοποιείς στη καθημερινότητά σου χωρίς να παιδεύεσαι καθόλου. Τα εξαρτήματά του είναι όλα μέσα, είναι αυτά εδώ. Έχει μέσα και ένα μικρό πίλερ. Και ελπίζω ότι θα με βολέψει και δεν θα κάθεται στο ντουλάπι, γιατί θα είναι κρίμα. Ο συγκεκριμένος κόφτης που σας έδειξα είναι 16 τεμαχίων και κόστησε 11 € και 71 λεπτά. Νομίζω είναι πάρα πολύ καλή τιμή του για τις λειτουργίες που υπόσχεται. Και κάπου εδώ σας έδειξα όλα αυτά που έχω πάρει. Νομίζω ήρθε η ώρα να τα τακτοποιήσω, να τα βάλω στις θέσεις τους, γιατί το σπίτι έχει γεμίσει με πράγματα. Ελπίζω ότι σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο και το απολαύσατε και σας έδωσα ιδέες. Βρείτε κάτω στην περιγραφή τον κωδικό μου για να έχετε έκπτωση 100 € στο Temu και να κάνετε τις δικές σας αγορές. Και εμείς θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να προσέχετε, να περνάτε υπέροχα και φιλάκια πολλά από εμένα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe.